Λοιπόν, Ρούλη. Να ανοίξω κι εγώ, λες. Όχι, κάτσε να κάνω μια εισαγωγή, ρε μαλάκα. Περίμενε. Λοιπόν, Ρούλη. Είσαι έτοιμος? Ναι. Εγώ όχι. Αυτή ήταν η εισαγωγή, σ' άρεσε? Γαμώ. Μέσα μπάει, μέσα εδώ. Κάμε χάρτη. Πάει. Under fire. Enemy shield cracked. Cut down an enemy. Πάνω! Ρούλη πάνω! Μπράβο, Ρούλη! Εντάξει, πέθανε. Κάτσε ρε, έχουμε άτομα. Έχουμε άτομα ρε. Έχουμε άτομα ρε μαλάκες. I leveled up. Κοίτα, δεν το ξέρω εγώ αυτό το πράγμα. Καλή ερώτηση. Reloading. Φύγε, εξαφανίσου. Καμίσου! Χέστηκα πάνω μου. Τελικά, dual, ωραίο ακούγεται. I see you came. Κάμε τους αρρύπτω. Λάβγεται! Φάγεται ρε! Not so fast. Μπομπ σφουγγαράκι. Μπομπ σφουγγαράκι. Θα σου γα... Αλήθεια, ακόμα αναρωτιέμαι γιατί το είπα αυτό. Κάνε ρέζι! Ωραία παλέκα. 2 enemy squads remaining. Α, πέθανε! Μαλάκα, πέθανε! Θα με δουν αυτοί. Ω, τα μου... Εκεί. Πού είναι? Target spotted. Far. Σκουπίδι της κολάσεως. Άστο ρε, είμαι για... Recharging shields. Κάτσε. Βάλεις πόρταλ να πάμε. Κάτσε. Βάλε πόρταλ εκεί. Κάτσε να φάω πρώτα τον... Φάω. Γάμ... Μόνο αυτός. Χαλαρά. Πρέπει να χαλαρώσω. Φύγε από μπροστά μου. Καλά, sorry. Έλα Φύγε πίσω, φύγε πίσω. Έλα πάμε! Cut down an enemy. Όχι. Έκανα μαλαϊκία, sorry. Μου φαίνεται το παράξενο με τα πινελίκια. Όχ. Δεν βαριέσαι, θα το βγάλω στο μοντάζ. Anyway, απολαύστε να win. Έμπα. Πάω από μέσα εγώ. Έρχομαι. Πάτα! Όχι μουνί. Έρχομαι. Λαου! An upgrade has been selected. Καλά φάγα. Κάτω. Εγώ πώς έφαγα χει. Κάτω. Μαλάκα δεν έγινε. Μπες μέσα. Άλλος ένας. Κάνε. Shields are depleted. Κάνε ρε, κάτω με χείλ. Sending an arc storm. Ίσως είναι πρώτος. Χαχαχα μουνί. Αχαχα. Πού πέθανα, Νίκο? Δεν ξέρω από κάτω. Έχω αφήσει light εδώ πέρα, πάρα πολλές. Έχουμε δεύτερο μοζομπί. Με στοχεύουν! Ίσως στοχεύει. Η Ρέιχ λέει. Πες το όχι. Ναι, εδώ. Άντε! Καλησπέρα! Εδώ. Καλησπέρα! Πού είναι? Κρύβεται. Time to bind you. I have caught them. Ναι. Έλα, κλέπα! Γάμισε. We routed that squad. Γάμισε. Γκρέγκ, προς τα εκεί! Βάλε ούλτι! Α! Enemy down. Πού είναι?
Εδώ! Α! Αμερικ! Ναι. Έλα, ψόφα από το κύκλο ρε μπούστη. Εντάξει. Ψόφισε. Σκότωσα τον kill leader που γάμισε. Έλα ρε μαλάκα, θα πεθάνετε, δεν μπορεί. Έρχονται. Άρε πούστη! Άρε πούστη, τα κατάφερες. Enemy down. Άντε, πάτα να κρύβω. Γεια σας. Γάμισε. Μου κλέψες τόσα kills σε αυτό το game. Α, θα το δείξω damage. Είμαι Jiu-Jitsu. Εν τω μεταξύ ακόμα μου δείχνει το UI για τα jumps. Δεν σου κλέψα σχεδόν Kills. τίποτα. Έκλεψες. Σχεδόν... Ναι, Ναι. σχεδόν τίποτα. Έφαγα 7 kills. Αρχιδάκι. Γαμάω. Πάτα να κάνεις Q. Πάτα, ένα. Hey, αν βλέπεις ακόμα το βίντεο, thanks! Ευχαριστώ για την παρακολούθηση, ευχαριστώ που έφτασες μέχρι εδώ χωρίς να το σκυπάρεις ή χωρίς να το κλείσεις. Και ναι, ελπίζω να πέρασες καλά ενώ το έβλεπες. Εγώ σίγουρα πέρασα γαμάτα κάνοντας το edit. Οπότε ναι, μπορεί να βγουν και άλλα. Και πάλι, thanks for watching.